Και παιδιά, σήμερα έχουμε εδώ με αυτή την αγαπά. Μην γελάς, καμεραμάν. Τσαμπίκο καμεραμάν, μην γελάς. Φαίνεται τεκίλα. Εγώ και αυτή. Θα το βάζουμε κάτω. Και έχουμε τα εδώ. Κουκλάκια είναι πολύ ωραία. Και έχουμε και αυτή τη στέκα. Έχουμε και αυτή. Αυτή τα πήραμε. Εκείνη θα σας δείξω μετά. Τα βάζουμε εδώ κάτω. Δώρο σακούλα, δεν ξέρω γιατί έχει μόνο ένα πράγμα. Και έφτιαξα αυτό εδώ μόνο. Και αυτή τη στέκα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα βάζουμε εδώ κάτω όλα. Και όχι slime. Απλά δεν ξέρω γιατί έβαλα στο δεν βγάζει τίποτα. Να το είναι σαν... Λες ότι είναι σαν ζελερ. Και το βάζουμε εδώ, να το. Και... Ωραία δεν είναι? Και τα πάρουμε ένα ακόμα. Και τα λέμε. Και πάμε. Οπωσδήποτε πάρετε από εδώ άρωμα. Βάλετε ό,τι θέλετε εδώ. Λίγο να Κοίτα. Αυτό είναι δικό μου. Κοριτσίστικο. Περίμενε να βάλω λίγο στην κάμερα. Μυρίστε. Ακόμα μην κάνεις έτσι κάμερα. Περιμένετε. Να. Μυρίζει ωραία παιδιά. Μπράβο. Και αυτό θα το βάζουμε μέσα. Μυρίζει πάρα πολύ. Και τα λέμε. Είπαμε πάλι γιατί ξεχάσαμε το άλλο άρωμα το αγοριστικό. Αυτό είναι του καμεραμάν. Αυτό είναι παιδιά, πάρτε το λίγο να μυρίσει πάρα πολύ ωραία. Και 1, 2, 3, 4 και 5. Και θα λέμε. Και αυτό το κουτάκι θα το κάνουμε δωρεάν. Ένας από εσάς 30 άτομα να κάνετε το follow και όποιος θέλει θα το πάρει το γλυκούλι. Και τα λέμε. Και γεια σας. Αύριο θα πάω βόλτα. Θα δείτε, πάω βόλτα και θα δείτε πώς είναι. Μαζί προσπαθούμε. Αυτό είναι για το ρούζ. Δεν βάζω γιατί αύριο. Αυτό είναι ρούζ, κοιτάξτε. Και αυτό είναι λοιπόν, έχει και ανοίγει. Και έχει και... Συγγνώμη. Κοιτάξτε λίγο στην κάμερα. Το κλείνουμε τώρα αυτό. Και έχουμε. Μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, όλα αυτά παιδιά θα το βάλουμε αύριο που θα πάω τέτοιο το βράδυ, δηλαδή άμα θα πάω και βράδυ και θα δείτε και έξω πως είναι. Αυτό είναι παιδιά, αυτό που βάζουμε. Αυτό είναι που βάζουμε στα χείλη και μετά βγάζει σαν τσίπες και αφήνει χρώμα ροζ. Και έχουμε αυτό, αλλά δεν βγαίνει εύκολα, αυτό δεν βγαίνει εύκολα.
Δεν βγαίνει εύκολα. Δεν βγαίνει. Ούτε στο χέρι μου δεν βάζω. Αυτό είναι. Το μπορώ να βάλω λίγο στο χέρι. Περιμένετε. Να δείτε πώς είναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έγινε χαλάκι το χέρι. Εντάξει. Και αυτό εδώ τα έχουμε και στο πορτοκαλί. Και αφήνει αυτό και και αφήνει και χρώμα. Το εδώ έβαλα λίγο μέσα σε αυτό εδώ. Δεν έχει τίποτα μέσα και έβαλα λίγο στο κόκκινο. Έχουμε και κόκκινο και έβαλα λίγο μέσα και αυτό κάτι έχει μέσα, δεν ξέρω. Περιμένετε λίγο. Και πάμε πάλι. Αυτό που είναι που σας έδειξα, αυτό είναι το κόκκινο αυτό εδώ. Βάζουμε λίγο πάνω εδώ. Άρα θα βάλουμε λιγάκι ρε παιδιά να σας το δείξουμε. Άμα θέλει να το πάει, αυτό είναι στο site. Πολύ καλό, πάρτε το. Περιμένετε να βγάλει λίγο. Λίγο θα βάλουμε, γιατί δεν βάζουμε εμείς τέτοια ώρα. Κοιτάξτε πως είναι, σαν έτσι κόκκινο και βγαίνει κιόλας. Να το κοιτάξτε που αφήνει το χρώμα. Κοιτάξτε, αφήνει το χρώμα. Και αυτό είναι που βάζεις την πίσω και έτσι, που κάνεις έτσι τέτοιο, σου απλά το βάζεις έτσι. Μάσκαλα λοιπόν. Κοιτάξτε, θα βάλω αύριο. Να βάλω λίγο να δείτε. Έτσι κάπως είναι. Να βάλω και λίγο για εσάς. Το αποτέλεσμα είναι αυτό. Έχουμε και αυτό. Δεν ξέρω κάποιος έβγαλε το πινέλο. Κάποιος το έβγαλε έτσι και το έκανε και έφυγε το πινέλο. Αυτό βάζουμε λίγο. Καίει όμως. Καίει πάρα πολύ. Θα βάλω λίγο από αυτό γιατί καίει. Να το, μέσα είναι ροζ. Εγώ είμαι, ξέρετε πόσο χρονών είμαι. Πες. Πείτε. Και είμαι πες. Πώς. Πώς είμαι. 8. Δεν είναι 8. 10. Και είναι φράουλα αυτό. Τον ελπίζα δεν θα το δείξω γιατί είναι χάλια μέσα. Κάποιος το έκανε, ο αδερφός μου. Πρέπει να δείξω στην καμέρα μου. Να το δείξω. Και παιδιά είναι αυτό το αποτέλεσμα. Το έχει κάνει ο αδερφός μου. Αυτό είναι, δεν είναι καλλιόν απλό, είναι σαπούνι. Βάζεις και πλένεις μετά τη μούρη σου, κανονικό σαπούνι. Και περιμένετε, έχω και άλλα. Και γεια σας! Πάμε πάλι.
Είπα λίγο για το καμεραμάν, άμα θα φύγει αύριο το καμεραμάν. Θα φύγει και αύριο δεν θα κάνουμε βίντεο. Όποτε θα έρθει θα κάνουμε βίντεο. Αύριο νομίζω, δεν ξέρω, και αύριο δεν ξέρω. Αυτός θα φύγει μεσημέρι. Και αυτό είναι το πρώτο βίντεο αυτό. Και να το. Και περιμένετε λίγο. Περιμένετε. Και πάμε. Δηλαδή αυτό μπήκε τώρα με αυτό, κοιτάξτε με, κοίτα. Είναι αυτό εδώ, πατάς εδώ και βγαίνει. Και αυτό είναι make-up, βάζεις εδώ. Βάζω πολύ γιατί να κάνω και κάτι. Αυτό είναι για να κάνεις το make-up. Και κοιτάξτε πώς κάνετε άμα δεν ξέρετε, έτσι. Έτσι λοιπόν, παιδιά. Να το αποτέλεσμα. Α, κάντε λίγο και για μένα, γιατί είναι χάγια εδώ. Οκ. Περιμένετε αυτό. Και τα λέμε. Πάμε πάλι. Πήγα λίγο να πάω τουαλέτα. Παιδιά, έχουμε αυτό. Αυτό εδώ είναι το αποτέλεσμα, παιδιά. Έχω πολλά, ξέρω. Και αυτό δεν βάζω γιατί αφήνει πάρα πολύ χώρο. Έχουμε αυτό το δείξαμε. Και αυτό δείξαμε. Και αυτό εδώ. Lip Blush. Να σας βάλω. Και με λίγο να τη κλείστε λίγο. Και τα λέμε. Και πάμε πάλι. Να σας βάλω λίγο γιατί δεν βάλα καλά. Το αποτέλεσμα είναι αυτό, είναι πολύ θολά, Κλείσει λίγο να κάνω την κάμερα. Όχι. Λοιπόν, έχουμε αυτό. Το δείξα. Θα δω, κοιτά εδώ το διαμαντάκι. Περιμένετε. Έβαλα. Πείτε μου άμα το έκανα παρακαλώ. Να πάρω λίγο. Αυτό είναι σουγκαράκι μικρό. Το έκανα από αυτή. Το έκανα. Για να κοιτάζομαι λίγο. Να κοιτάξω πώς είναι. Πάμε πάλι. Έχουμε αυτό. Αυτό δεν έχει διαμαντάκι καθόλου. Το μου άρεσε πολύ. Θολά έχεις γίνει. Και κλείνουμε. Και θα σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Έχουμε ένα κουκλάκι μικρούλικο και μεγάλο, αυτό που σας έδειξα. Και πιστεύω κάνετε όπως 30 άτομα να κάνετε follow, εγγραφή και άλλα. Και για να πάρουμε, θέλουμε πάρα πολύ καιρό να πάρουμε μια πλακέτα. Το τώρα ανοίξαμε, όμως σκέφτηκα να ανοίξω ένα. Έχω ανοίξει όμως εγώ πάλι μαζί με το καραμέλο. Και τώρα δεν θέλω όμως, γιατί καταλάβατε, αυτός έχει μεγάλος και αυτός έφυγε και τώρα είναι αδερφός με αυτούς. Και το λένε τσαμπί.
Τώρα κλείσε λίγο κάμερα και κλείσε το λίγο να πάω κάπου.